Στη μέση του λαβύρινθου, στη μέση του μύτου της Αριάδνης, προς τα που η σωτηρία, προς τα που μου ο μηνόταυρος. Ποιο δρόμο να ακολουθήσω και όμως ήταν όνειρο. Βρέθηκα ξύπνιος στην άκρη του γκρεμού, πάλι ένα σκηνή η σωτηρία μου. Αλλά αυτή τη φορά το δίλημμα δεν ήταν προς τα που να πάω, αλλά να ισορροπήσω πάνω του, να βρεθώ στην άλλη μεριά. Γιατί να διστάζω άραγε, μια απλή ισορροπία χρειάζεται. Μα ξεχνάς τόσες νύχτες διπλωμένος στα δύο, με το άγριο θηρίο της μοναξιάς να σου ξεσγίζει τα σωθικά από μέσα, που όσο περισσότερο πάλευες τόσο πιο δυνατό γινόταν. Μα πόση δύναμη, κι όμως που και που έφτανε και το πιο αδύναμο χέρι του κόσμου να σ' αγγίξει έστω και λίγο, και να πάει να κουρνιάσει στη γωνία του σαν ήσυχο γατάκι. Αυτό το άγριο θηρίο, τότε ελεύθερη η καρδιά. Από το φόβο του θηρίου ρουφούσε με δύναμη το αίμα που τόσο καιρό ήταν παγωμένο στις φλέβες, και έτσι ξεδιψούσε και έβρισκε το κουράγιο να συνεχίσει λίγο ακόμα, λίγο ακόμα, να συνεχίσει σε μια χώρα, ας τη πούμε έρημο. Δεν θα επιζούσε, στη χώρα που πας όπου θες ελεύθερα, στη χώρα που όσο πιο πολύ προχωρείς τόσο πιο δύσκολα επιστρέφεις, στη χώρα που ο βασιλιάς τη ζει μόνος, ζει με χρώματα, ζει με μουσική, ζει με αέρα, ζει, και ο βασιλιάς της ερήμου δεν φοβάται κανένα.